Ένα overaction έχει έρθει για αναβάθμιση στόλες λιγμένες. Λοιπόν, αναβάθμιση, περιμετρική προστασία 2 mm, νέα στόλα Vibram, και πάμε να το δούμε έτοιμο και αναβαθμισμένο. Είναι έτοιμο, πλήρης αναβάθμιση. Βλέπουμε άλλη μια φορά ένα άρδιλο της σειράς των 80-100 ευρώ, πως εμείς το πήραμε και το φτιάξαμε αντάξιο σε σειρές που κάνουν 400 και πάνω. Τι κάναμε εδώ? Περιμετρική προστασία Vibram Bordeaux 2 mm, σόλα διπλής διόγκωσης πολυουρεθάνη 502 της Vibram, προφίλ πεζοπορικό, συνδυασμός με πορτοκαλί κορδόνι αίμα ορατή στο πυκνό, πάρα πολύ καλή συντήρηση στα δέρματα, και επειδή αυτό το συγκεκριμένο άρδιλο ο χρήστης το κάνει χρήση σε δραστηριότητα πάπιας, και όπως ξέρετε οι περισσότεροι κυνηγοί, η πάπια κυνηγείται σε κάτι θερμοκρασία -15, -18 ως και -20 έχουμε ακούσει. Γι' αυτό λοιπόν δεν συντηρούμε με οποιοδήποτε λίπος. Με ένα και μοναδικό λίπος στον κόσμο που υπάρχει αυτή τη στιγμή, μπορείτε να το ψάξετε, να το γκουγκλάρετε, να τον ερευνήσετε. Δεν το δείχνουμε για να το πάρετε από εμάς, το δείχνουμε για να το πάρετε από όπου θέλετε, φτάνει να είναι αυτό. Είναι το λίπος της Zafir, αγριόπαπια. Η ιδιαιτερότητα είναι ότι έχει πάρα πολύ λεπτή υφή. Έτσι, στο κρύο δεν παγώνει και δεν σπάει αυτό το λίπος. Με αποτέλεσμα ότι αν παγώσει ένα λίπος και σπάσει, συνεχίζονται ρογμές στον πόρο του δέρματος. Οπότε είναι ένα και μοναδικό, αυτό είναι το λίπος που θα μπορείτε να το βρείτε με διαφορετική ετικέτα, ωστόσο αυτό είναι το λίπος αγριόπαπιας της Zafir. Η εταιρεία σας ενδιαφέρει, για να μπορείτε να κάνετε χρήση στα άρδιλα και στα δέρματα και τα άρδιλά σας σε θερμοκρασίες -8, -10 και κάτω. Είναι ένα λίπος που δεν παγώνει, το ξανατονίζουμε. Εάν θέλετε να κάνουμε αναβάθμιση και στο δικό σας άρδιλο, τώρα που έχει κλείσει στο κυνήγι, είναι η κατάλληλη στιγμή, διότι το Σεπτέμβριο που είναι η έναρξη στέλνουν όλοι μαζεμένα και εκεί είναι φυσικό να υπάρχουν αναμονές. Γι' αυτό λοιπόν εσείς δεν θέλετε να περιμένετε, θέλετε να είστε έτοιμοι στην έναρξη. Τώρα λοιπόν είναι η κατάλληλη στιγμή να στείλετε είτε στο Viber, που είναι και το πιο εύκολο, μία φωτογραφία το δικό σας άρδιλο, όσο μπορούμε να το αξιολογήσουμε από τη φωτογραφία και να σας πούμε τι μπορούμε να κάνουμε και ποιες θα είναι οι αναβαθμίσεις του, είτε αν δεν έχετε Viber, στη σελίδα μας Vibram Soul Factor Nausa, ένα μήνυμα, μόνο που εκεί θα αφήσετε και το τηλέφωνό σας, έτσι ώστε να επικοινωνήσω μαζί σας. Και αν θέλετε να βλέπετε αναλυτικότερες αναβαθμίσεις σε όλα αυτά τα άρδιλα που έρχονται και φτιάχνουμε, υπάρχει κανάλι στο YouTube Vibram Soul Factor Nausa, θα υπάρχει σύνδεσμος από κάτω, μπορείτε να μπείτε, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και να βλέπετε πώς κάνουμε αναβαθμίσεις σε όλα τα άρδιλα. Πιο περαιτέρω εκεί πέρα τα δείχνουμε, πιο συγκεντρωμένα. Μπορεί να συναντήσετε και το δικό σας άρδιλο που ξέρετε και να δείτε πώς μπορούμε να το κάνουμε και το δικό σας μέσα σε ένα τέτοιο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.